Γεια σας, ονομάζομαι Παναγιώτα Σαμιώτη, είμαι φιλόλογος και εργάζομαι στο Γέλα Λυκειανού στα Χανιά της Κρήτης. Η συγκεκριμένη παρουσίαση που θα παρακολουθήσετε αποτελεί ένα μέρος από το Erasmus ΚΑ1, το οποίο πραγματοποιήθηκε στο σχολείο μας το σχολικό έτος 2016-2017 και αφορά το εκπαιδευτικό σύστημα στη Φιλανδία. Ας δούμε τώρα ένα διάγραμμα αρχικά από το εκπαιδευτικό σύστημα στη Φιλανδία. Τα παιδιά ξεκινούν με την προσχολική εκπαίδευση από 6 χρονών. Στη συνέχεια παρακολουθούν βασική εκπαίδευση από 7 έως 16 ετών. Αυτό σημαίνει ότι συμπεριλαμβάνει το δικό μας δημοτικό και γυμνάσιο. Αυτά είναι τα comprehensive schools. Για να περάσουν οι μαθητές από το γυμνάσιο στο λύκειο και να προαχθούν, δεν δίνουν εξετάσεις. Αλλά αυτό έχει να κάνει με το κάθε σχολείο ξεχωριστά, με το κάθε λύκειο ξεχωριστά, το οποίο δέχεται τους μαθητές. Έτσι λοιπόν κάνουν αιτήσεις στα λύκεια τα οποία θέλουν να πάνε και ανάλογα με τις θέσεις το λύκειο λαμβάνει υπόψη του τους πόντους που έχει μαζέψει ο μαθητής σε όλη τη διάρκεια της βασικής εκπαίδευσης. Αυτό σημαίνει ότι η προαγωγή στο λύκειο γίνεται με ένα σύστημα πόντων. Οι πόντοι αυτοί συγκεντρώνονται αρχικά από τα θεωρητικά μαθήματα στο βασικό απολυτήριο του γυμνασίου, από κάποιες άλλες δραστηριότητες που οι μαθητές έχουν, όπως χόμπι, αθλητικές δραστηριότητες, εργασιακή εμπειρία πιθανόν, και κάποια λύκεια έχουν και κάποιες εισαγωγικές εξετάσεις ή τεστ δεξιοτήτων. Εάν οι μαθητές δεν τα έχουν πάει καλά γενικότερα στη βασική τους εκπαίδευση, μπορούν να κάνουν και έναν ενδιάμεσο χρόνο προετοιμασίας, εθελοντικά, έτσι ώστε να βελτιώσουν τους βαθμούς τους. Η διαφορά ανάμεσα στο δικό μας σύστημα και στο σύστημα της Φιλανδίας σε σχέση με το λύκειο και την προαγωγή στο πανεπιστήμιο είναι ότι εδώ δεν υπάρχουν στεγανά. Δηλαδή, όπως βλέπουμε και εδώ πέρα, ένας μαθητής μπορεί να πάει από το γυμνάσιο σε όποιο λύκειο θέλει αφενός. Και αφετέρου επίσης μπορεί να μεταπηδήσει ανά πάσα στιγμή από το γενικό λύκειο στο λύκειο τεχνικής εκπαίδευσης. Επιπλέον μπορεί να δώσει εξετάσεις στο Πανεπιστήμιο Γενικών Επιστημών, είτε είναι από το λύκειο τεχνικής εκπαίδευσης, είτε είναι από το γενικό λύκειο, και το αντίστροφο βέβαια στην προκειμένη περίπτωση. Αν κάποιος μαθητής θέλει να δώσει και να περάσει στο Πανεπιστήμιο Γενικών Επιστημών, πρέπει να δώσει αυτό που λέμε εθνικές εξετάσεις, κάτι σαν τις δικές μας πανελλήνιες, που θα δούμε στη συνέχεια ακριβώς τι είναι, που λέγονται matriculation exams. Αυτό σε γενικές γραμμές είναι το εκπαιδευτικό σύστημα και τα επίπεδα του εκπαιδευτικού συστήματος. Ας προχωρήσουμε τώρα σε περισσότερες λεπτομέρειες. Λοιπόν, τα βασικά χαρακτηριστικά του εκπαιδευτικού συστήματος στη Φιλανδία διαφοροποιούνται από τη γενικότερη τάση που υπάρχει παγκοσμίως. Πιο συγκεκριμένα, ενώ στη γενικότερη τάση παγκοσμίως, στα εκπαιδευτικά συστήματα οι μαθητές επιλέγονται ή επιλέγουν. Εδώ υπάρχει μια ισότητα όσον αφορά την επιλογή, ή μάλλον δεν υπάρχει επιλογή, όλοι με αυτές είναι ίσοι. Αυτό θα δούμε πώς ακριβώς εκφράζεται στην πράξη στη συνέχεια. Στην Φιλανδία υπάρχει ένα σύστημα το οποίο προάγει την υπευθυνότητα των μαθητών και την βασιζόμενο στην εμπιστοσύνη, σε αντίθεση με στις παγκόσμιες τάσεις, στα εκπαιδευτικά συστήματα παγκοσμίως, όπου εδώ υπάρχει στην πράξη αυτό που λέμε είναι εξετασιοκεντρικά. Σε αντίθεση με την παγκόσμια τάση που προάγει τα τυποποιημένα τεστ, τα standardized test, τα σταθμισμένα, στην Φιλανδία υπάρχει προσωποποίηση και τους ενδιαφέρουν ιδιαίτερες ικανότητες του κάθε μαθητή. Θα δούμε και πάλι στη συνέχεια πώς εκφράζεται αυτό στην πράξη. Και τέλος, το εκπαιδευτικό σύστημα στη Φιλανδία βασίζεται στη συνεργασία, σε αντίθεση με την παγκόσμια τάση που είναι ο ανταγωνισμός. Οπότε πάμε να δούμε τώρα τι σημαίνουν όλες αυτές οι αρχές. Εδώ έχουμε μια εικόνα, μια γελιογραφία, όπου φαίνεται ότι τελικά τα standardized test, τα σταθμισμένα τεστ και η αξιολόγηση δεν οδηγεί απαραίτητα σε αξιοκρατία ή σε δικαιοσύνη. Αυτό πιστεύουν οι Φιλανδοί, γι' αυτό και δεν τα υιοθετούν. Οπότε αυτό που κάνουν ουσιαστικά είναι να βλέπουν τις ιδιαίτερες και τις ιδιαιτερότητες και τις ικανότητες του καθενός ξεχωριστά και ανάλογα με αυτές να προχωρά ο κάθε μαθητής εκεί που μπορεί και εκεί που πρέπει. Ας δούμε λοιπόν αρχικά τι γίνεται με τα τμήματα. Στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση υπάρχουν κάποια υποχρεωτικά μαθήματα που πρέπει να παρακολουθήσουν οι μαθητές. Συνήθως είναι στον αριθμό 47 με 51. Υπάρχει ένας ελάχιστος αριθμός τμήματων, τα οποία είναι
η εξειδίκευση 10 και υπάρχει και ένας ελάχιστος αριθμός τμήματων γενικότερα, τα οποία είναι 75 στο σύνολο τα οποία πρέπει να πάρουν. Τώρα όταν μιλάμε για τμήματα, μιλάμε για περιόδους, κάθε τμήμα μπορεί να είναι από 1,5 με 2 μήνες και αυτό σημαίνει ουσιαστικά αυτό που λέμε μάθημα. Εντάξει, τμήμα ουσιαστικά σημαίνει μαθήματα. Πάμε να δούμε στη συνέχεια τι γίνεται με αυτά τα τμήματα. Για παράδειγμα, ένα μάθημα μπορεί να είναι η μητρική γλώσσα και η λογοτεχνία, τα φιλανδικά στην προκειμένη περίπτωση, τα σουηδικά ανάλογα, γιατί μιλάμε για 2 γλώσσες επίσημες στη Φιλανδία. Οπότε εκεί τα υποχρεωτικά μαθήματα είναι 6, ενώ υπάρχουν και τα μαθήματα ειδικότητας που είναι 3. Μπορούν να επιλέξουν το μάθημα μιας πρώτης γλώσσας που είναι 6 μαθήματα υποχρεωτικά, 2 εξειδίκευση. Για παράδειγμα, τα μαθηματικά, στα μαθηματικά τα υποχρεωτικά μαθήματα που πρέπει να πάρουν είναι από 6 έως 10, ενώ τα μαθήματα ειδικότητας μπορεί να είναι από 2 έως 3. Τώρα, τα μαθήματα ειδικότητας εξαρτώνται από το πού θέλει, σε ποια σχολή θέλει το κάθε παιδί να δώσει εξετάσεις και πού θέλει να περάσει και τι βαρύτητα θέλει να δώσει στις εξετάσεις, στις τελικές από το Λύκειο στο Πανεπιστήμιο. Εκεί οι εξετάσεις, από ό,τι καταλάβαμε, είναι πάρα πολύ δύσκολες για να περάσει στο Πανεπιστήμιο και επιπλέον τα παιδιά, εκτός από το ότι πρέπει να προετοιμαστούν κατάλληλα για τις εθνικές εξετάσεις για τις σχολές τους, πρέπει να δώσουν και κάποια τεστ μέσα στη σχολή, δηλαδή πριν μπουν στη σχολή. Κάθε σχολή προκυρήσει ειδικές τις εξετάσεις και φυσικά οι πιο δύσκολες σχολές είναι η ιατρική, η νομική, αλλά και η σχολή των καθηγητών και των δασκάλων. Βλέπουμε εδώ ότι μέσα στα μαθήματα υπάρχουν τα μαθήματα επιστημών και περιβάλλοντος, τα μαθήματα των ανθρωπιστικών σπουδών και των κοινωνικών σπουδών, τα μαθήματα της τέχνης, της χειροτεχνίας και του αθλητισμού. Αυτό το πρόγραμμα είναι ένα προτινόμενο πρόγραμμα από το curriculum, όπως λέμε, το οποίο δεν είναι ακριβώς τόσο συγκεκριμένο σαν το αναλυτικό πρόγραμμα το δικό μας, το οποίο μας περιορίζει αρκετά. Είναι πολύ ελεύθερο, κάθε σχολείο έχει την επιλογή να προτείνει μαθήματα, να προτείνει και κάθε καθηγητής έχει την επιλογή να διαλέξει τα δικά του βιβλία, τον δικό του τρόπο που θα δώσει την ύλη, το δικό του υλικό. Βέβαια, προτινόμενες λίστες υπάρχουν και κατάλογοι από το Υπουργείο. Από εκεί πέρα όμως υπάρχει μεγάλη ευελιξία και μεγάλη ελευθερία και αυτονομία και των καθηγητών αλλά και των ίδιων των μαθητών, οι οποίοι παρακολουθούν ένα λύκειο το οποίο μπορεί να διαρκεί από 2 έως 4 χρόνια. Φυσικά 2 χρόνια είναι πάρα πολύ δύσκολο να βγάλεις 75 μαθήματα. Από την άλλη όμως έχουν και την ευελιξία, αν θέλουν να δώσουν μεγαλύτερη έμφαση, να το τελειώσουν και σε 4 χρόνια. Φυσικά η μέση περίοδος στην οποία συνήθως τελειώνουν είναι τα 3. Αυτό σημαίνει ότι οι μαθητές επιλέγουν τα μαθήματα που θέλουν να δώσουν, επιλέγουν τα μαθήματα, το πρόγραμμά τους στο ρολόγιο, όπως θέλουν να το φτιάξουν κάθε φορά, κάθε χρόνο, το επιλέγουν από την αρχή της χρονιάς. Μπορεί, ας πούμε, να έχουν 10 ώρες μάθημα, μιλάμε πάντα για τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, 10 ώρες μάθημα την ημέρα, μπορεί να μην έχουν και κάποια μέρα καθόλου, μπορούν να επιλέξουν να έχουν 3 φορές τη βδομάδα μάθημα, τις υπόλοιπες να εργάζονται και γενικότερα υπάρχει μεγάλη ευελιξία ανάλογα με το πού θέλουν να δώσουν και τι θέλουν να κάνουν και πόσο έτοιμοι αισθάνονται και όριμοι, ας πούμε, όταν θα πάνε στην πρώτη ηλικίου να δώσουν έμφαση στα μαθήματά τους ή όχι. Συναντήσαμε μαθητές οι οποίοι θέλαν να δώσουν ιατρική και διαβάζανε από την πρώτη ηλικίου παρακολουθούσαν από την πρώτη ηλικίου 10 ώρες μαθημάτων την ημέρα. Είδαμε όμως και μαθητές οι οποίοι δεν είχαν συγκεκριμένο ακόμα προσανατολισμό και είχαν επιλέξει να παρακολουθήσουν μόνο 3 φορές την εβδομάδα μαθήματα, πολύ λίγες ώρες, μέχρι να προσανατολιστούν και να δουν τι θα κάνουν. Αυτό φυσικά σημαίνει ότι υπάρχει μια ευελιξία στο σχολείο μέσα, το οποίο μπορεί ανά πάσα στιγμή ή μάλλον κάθε χρονιά να προσλαμβάνει καθηγητές, γιατί αυτό αφορά το σχολείο του ποιους καθηγητές θα προσλάβει το κάθε σχολείο ξεχωριστά και όχι το Υπουργείο, και άρα αυτή η ευελιξία αποτυπώνεται και από κάτω προς τα πάνω και από πάνω προς τα κάτω. Στη συνέχεια θα δώσουμε περισσότερες λεπτομέρειες σχετικά με αυτό. Τώρα, όσον αφορά τις εθνικές εξετάσεις που δίνουν τα παιδιά από τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση για να μπουν στο πανεπιστήμιο, πρέπει να δώσουν το ελάχιστο 4
4 τεστ. Οι εθνικές εξετάσεις κρατάνε συνήθως 2 εβδομάδες, γίνονται 2 φορές το χρόνο. Από αυτά τα 4 τεστ πρέπει να δώσουν 1 για την μητρική γλώσσα και 3 από τα παρακάτω, δηλαδή δεύτερη γλώσσα, ξένη γλώσσα, μαθηματικά ή γενικές σπουδές. Ένα θέμα θα είναι στην επιστήμη και ένα άλλο στις ανθρωπιστικές σπουδές. Στις θετικές επιστήμες και ένα άλλο στις ανθρωπιστικές σπουδές. Επίσης μπορούν να δώσουν άλλο ένα προαιρετικό τεστ και όπως είπαμε πριν, αυτό είναι 2 φορές το χρόνο οι εθνικές τους εξετάσεις. Τώρα, ανάλογα με το πόσους βαθμούς θέλουν να συγκεντρώσουν οι μαθητές, επιλέγουν να δώσουν και περισσότερα μαθήματα. Άρα, ανάλογα με το πόσο δύσκολη είναι η σχολή, οι μαθητές δουλεύουν πιο πολύ και δίνουν περισσότερο χρόνο στην προετοιμασία. Μέχρι τώρα μιλήσαμε για το Γενικό Λύκειο και μέχρι τώρα μιλήσαμε για το πώς πας στο Πανεπιστήμιο των Γενικών Σπουδών. Ας μιλήσουμε τώρα λίγο για την τεχνική εκπαίδευση, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική στη Φιλανδία. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, προσφέρεται σε 8 βασικά πεδία: πολιτισμός, ανθρωπιστικές σπουδές και επιστήμες της παιδαγωγικής και της εκπαίδευσης, φυσική πόρη και περιβάλλον, κοινωνικές επιστήμες, υγεία και αθλητισμός, κοινωνικές επιστήμες, διοίκηση επιχειρήσεων, φυσικές επιστήμες, τεχνολογία και μεταφορά, τουρισμός και ό,τι έχει σχέση με τον τουρισμό. Η τεχνική εκπαίδευση στη Φιλανδία είναι πάρα πολύ σημαντική και μάλιστα πάρα πολύ ελκυστική για τους μαθητές και όχι μια δεύτερη επιλογή. Ενδεικτικό είναι ότι σχεδόν το 50% από τους μαθητές που φεύγουν από τη βασική εκπαίδευση συνεχίζουν στην τεχνική εκπαίδευση, στην ανώτερη δευτεροβάθμια βαθμίδα. Μάλιστα, από το 2004 στο 2015, ο αριθμός των μαθητών, ο οποίος εισάγεται στην τεχνική εκπαίδευση, έχει αυξηθεί, σύμφωνα με στατιστικές. Αν θέλουμε να μιλήσουμε για το πώς τα παιδιά μπαίνουν σε αυτά τα τεχνικά λύκεια, θα πρέπει να πούμε ότι φεύγοντας από το γυμνάσιο υπάρχει μία περίοδος προετοιμασίας. Γιατί όπως είπαμε πριν, για να μπεις στα γενικά λύκεια, αυτό γίνεται με πόντους. Ακόμη όμως και στα τεχνικά λύκεια γίνεται με πόντους. Όσο πιο πολλούς πόντους μαζέψεις, τόσο πιο πολλές επιλογές έχεις για τα λύκεια που θες. Είναι αυτονόητο ότι αν θες να πας σε ένα τεχνικό λύκειο, πολύ σημαντικό ρόλο θα παίξει η εργασιακή σου εμπειρία. Επομένως, η εργασιακή σου ή η πρακτική σου, τέλος πάντων, εμπειρία. Αυτό σημαίνει ότι δίνουν έμφαση στην προετοιμασία για να παρακολουθήσουν τα παιδιά και να πάνε, με επιτυχία και να πετύχουν το στόχο τους, που είναι να πάνε στα τεχνικά λύκεια. Έτσι λοιπόν, πριν πάνε στα τεχνικά λύκεια, μπορούν να συμμετέχουν σε ένα πρόγραμμα που λέγεται Βάλμα. Αυτό απευθύνεται κυρίως στους μετανάστες. Για τη μεταναστευτική πολιτική στην εκπαίδευση θα μιλήσουμε με περισσότερες λεπτομέρειες στη συνέχεια. Σε αυτό το πρόγραμμα οι μετανάστες μπορούν να βελτιώσουν τις γλωσσικές τους δεξιότητες και κάποιες άλλες ικανότητες, οι οποίες είναι σημαντικές για να μπορέσουν να παρακολουθήσουν το τεχνικό λύκειο, και σε αυτή την περίπτωση παρακολουθούν 6 με 12 μήνες αυτή την προετοιμασία. Από αυτό φαίνεται πόσο σημαντική είναι η τεχνική εκπαίδευση στην Φιλανδία, που έχουν ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα το οποίο είναι ο ενδιάμεσος κρίκος και βοηθάει τα παιδιά να περάσουν στο τεχνικό λύκειο και κυρίως φυσικά τους μετανάστες, από ό,τι είπαμε. Για να μπορεί κάποιος μαθητής να πάρει το πολιτήριό του στο τεχνικό λύκειο, θα πρέπει να συγκεντρώσει συγκεκριμένες μονάδες, που σημαίνει ότι πρέπει να πάρει και να παρακολουθήσει συγκεκριμένα μαθήματα. Μπορεί να πάρει κάποιες μονάδες τεχνικού περιεχομένου από την πρακτική εξάσκηση πάνω στη δουλειά, από την εργασιακή εμπειρία, από συγκεκριμένες διδακτικές μονάδες που μπορεί να πάρει μέσα από τα βασικά μαθήματα που παίρνει, ή από την ειδικότητα, ή από κάποια επιλεγόμενα, ή από κάποια τεστ δεξιότητων που γίνονται. Επιπλέον υπάρχουν κάποιες βασικές μονάδες που είναι μαθήματα, τα οποία παρακολουθεί πάνω στην επικοινωνία, κοινωνικές επιστήμες, μαθηματικά και όσον αφορά τις δεξιότητες που πρέπει να έχει πάνω στην εργασία του. Και τέλος υπάρχουν και κάποιες μονάδες που είναι επιλεγόμενα μαθήματα. Βλέπουμε λοιπόν πόσο μεγάλο βάρος δίνεται στην τεχνική εκπαίδευση. Για να διδάξει κάποιος στην τεχνική εκπαίδευση, πρέπει να έχει πολύ περισσότερα προσόντα από αυτόν που διδάσκει στην γενική εκπαίδευση, στο λύκειο για τη γενική εκπαίδευση, στο γενικό λύκειο. Και θα πρέπει να έχει αποδείξει ότι έχει πάρα πολύ καλή εργασιακή εμπειρία και ότι μπορεί να συνδέσει τη θεωρία με την πράξη.
Και γενικότερα βέβαια οι καθηγητές στη Φινλανδία εκτιμούνται πάρα πολύ. Αυτό θα το ξαναδούμε και στην πορεία. Μας το είπανε πάρα πολλές φορές κατά τη διάρκεια των συναντήσεών μας στα σχολεία, οι ίδιοι οι καθηγητές. Είναι αυτόνομοι επαγγελματίες, που σημαίνει ότι δεν διορίζονται από το Υπουργείο, δεν είναι δημόσιοι υπάλληλοι. Προσλαμβάνονται από το κάθε σχολείο ξεχωριστά, τα οποία σχολεία ελέγχονται από τους δήμους και χρηματοδοτούνται από αυτούς. Οι καθηγητές στη Φινλανδία, όπως είπαμε και πριν, είναι πολύ αυτόνομοι και πολύ ελεύθεροι, ακολουθώντας βέβαια κάποιες βασικές αρχές από το εθνικό σχέδιο που υπάρχει, τον εθνικό σχεδιασμό. Δεν λέω αναλυτικό πρόγραμμα γιατί είναι πολύ πιο ελεύθερο από το αναλυτικό πρόγραμμα, είναι αυτό που λέμε curriculum, και το οποίο απλά τους δίνει κάποιες βασικές αρχές σε σχέση με το περιεχόμενο. Κάθε σχολείο μπορεί ξεχωριστά να ακολουθήσει το δικό του τρόπο και κάθε καθηγητής μέσα σε κάθε σχολείο το δικό του τρόπο στο πώς θα εφαρμόσει όλες αυτές τις αρχές. Επίσης, να πούμε εδώ ότι πάνω από το 95% των καθηγητών εντάσσονται στο δικό τους συνδικαλιστικό όργανο. Τώρα, οι περισσότεροι καθηγητές, μάλλον από ό,τι μας είπαν όλοι οι καθηγητές, πρέπει να έχουν ένα μάστερ, αλλιώς δεν μπορούν να τους πάρουν. Βλέπουμε εδώ τι απαιτείται, ποια είναι τα προσόντα που απαιτούνται για να δουλέψεις σε νηπιαγωγείο, σε τάξη γενικότερα, ή να γίνεις καθηγητής με συγκεκριμένο αντικείμενο. Βλέπουμε εδώ πόσο πολύ μεγάλη έμφαση δίνεται στους καθηγητές της τεχνικής εκπαίδευσης, οι οποίοι πρέπει να έχουν επιπλέον προσόντα, και εδώ βλέπουμε τα προσόντα που απαιτούνται να έχουν οι διευθυντές, οι οποίοι πρέπει οπωσδήποτε να έχουν και ένα επιπλέον δίπλωμα που έχει να κάνει με τη διοίκηση και στην εκπαίδευση. Να πούμε εδώ ότι από ό,τι καταλάβαμε, οι διευθυντές έχουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στο ποιοι διορίζονται και γενικότερα πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στη λειτουργία του σχολείου. Είναι αυτοί που συνεργάζονται στενά με τους δήμους και είναι πολύ σημαντικοί στο σχεδιασμό γενικότερα της εκπαίδευσης. Όσον αφορά την εκπαίδευση που παίρνουν οι καθηγητές για να πάρουν το πτυχίο του καθηγητή, η αξιολόγηση είναι πολύ αυστηρή. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να μπεις στις παιδαγωγικές σχολές για να γίνεις καθηγητής. Είναι πολύ υψηλές οι βάσεις, όπως τα λέγαμε εδώ πέρα, για να μπεις σε αυτές τις σχολές. Και βλέπουμε εδώ κάποια στατιστικά ότι σε σχέση με αυτούς που δηλώσανε να μπουν σε παιδαγωγικές σχολές, μόνο το 11% μπήκε από αυτούς που θέλανε να πάνε και να γίνουν καθηγητές γενικής εκπαίδευσης. Από αυτούς που θέλανε να γίνουν καθηγητές σε συγκεκριμένα μαθήματα και να διδάσκουν συγκεκριμένα μαθήματα, από το 10% στο 53%, η μισή λοιπόν. Και τέλος, ουσιαστικά μόνο το 28% από αυτούς που θέλανε να πάνε να γίνουν καθηγητές στη τεχνική εκπαίδευση. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι είναι ένα πολύ αυστηρό σύστημα και είναι πάρα πολύ δύσκολο να γίνεις δάσκαλος και καθηγητής στη Φινλανδία και να περάσεις στη σχολή την παιδαγωγική την αντίστοιχη. Αυτό συνάδει και με το μισθό που παίρνουν. Εδώ βέβαια να πούμε ότι αυτά τα χρήματα, αφού τα παίρνουν, πρέπει να πληρώσουν 30% φορολογία. Βέβαια φορολογία η οποία τους επιστρέφεται με πολλές παροχές, και μας τονίσαν ότι γενικότερα στη Φινλανδία δεν υπάρχει φοροδιαφυγή. Οι Φινλανδοί πληρώνουν κανονικά το φόρο τους. Βέβαια, να τονίσουμε εδώ ότι δεν είναι αυτός ο λόγος που οι Φινλανδοί θέλουν να γίνουν καθηγητές, γιατί όπως βλέπουμε υπάρχουν και άλλες ειδικότητες οι οποίες παίρνουν πολύ περισσότερα χρήματα. Αφαιρέστε βέβαια, ξαναλέω, το 30%. Όσον αφορά την εκπαίδευση στη Φινλανδία, μπορείτε να απευθυνθείτε και να δείτε αυτές τις ιστοσελίδες για να ενημερωθείτε περισσότερο, με περισσότερες λεπτομέρειες. Όπως επίσης και ένα βίντεο το οποίο αναφέρει στο γιατί η Φινλανδία έχει το καλύτερο εκπαιδευτικό σύστημα στον κόσμο. Και μέχρι τώρα η παρουσίαση βασίζεται στις διαφάνειες που μας έδειξε η Άννη Κόνεν, την οποία ευχαριστούμε πάρα πολύ, σε ένα σεμινάριο που μας έκανε, και τις οποίες τα στοιχεία είναι εδώ. Οπότε αν θέλετε μπορείτε να ζητήσετε περισσότερες λεπτομέρειες ή να δείτε το προφίλ της στο LinkedIn. Στη συνέχεια θα δώσω ακόμη περισσότερες λεπτομέρειες για το τι συμβαίνει σε σχέση με αυτά που ήδη είπαμε. Οι βασικές αρχές στις οποίες στηρίζεται το φιλανδικό σύστημα, το εκπαιδευτικό σύστημα στη Φινλανδία, είναι αυτές εδώ. Αυτές εδώ είναι πρώτα απ' όλα πολύ παιχνίδι. Πολύ παιχνίδι, πολύ ελεύθερος χρόνος. Τα παιδιά να μην έχουν στο σχολείο μέσα, έξω από το σχολείο, εργασίες, ή τέλος πάντων να είναι πολύ λίγες, και αυτές να είναι περισσότερες κυρίως στο Λύκειο, όπου αυξάνονται οι απαιτήσεις. Εδώ εντάσσεται και αυτό που είπαμε πριν, για το ότι δεν υπάρχουν οι εξετάσεις οι τελικές, οι προαγωγικές κάθε φορά από μία τάξη στην άλλη, γιατί αυτό που θέλουν δεν είναι να εξετάσουν τα παιδιά, είναι να μάθουν τα παιδιά. Οπότε προάγουν την κριτική σκέψη, την κοινότητα, τη συνεργασία, την υπευθυνότητα του μαθητή, ο οποίος μαθαίνει και μαθαίνει πώς να μαθαίνει,
Άρα λοιπόν την περιέργεια, την αυτοπεποίθηση, δικαιοσύνη, ενθάρρυνση, δίνουν μεγάλη έμφαση στο εκπαιδευτικό και μαθησιακό περιβάλλον. Τονίστηκε επανειλημμένως ότι δεν τους ενδιαφέρει, κυρίως στην βασική εκπαίδευση, στην υποχρεωτική, δεν τους ενδιαφέρει το γνωστικό αντικείμενο, αλλά οι σχέσεις περισσότερο και φυσικά η δημιουργικότητα. Επομένως, οι βασικές αρχές που διέπουν την υποχρεωτική εκπαίδευση είναι ευελιξία και προσαρμοστικότητα. Ενδεικτικά υπόθηκε ότι το σχολείο είναι έτοιμο για το μαθητή και όχι ο μαθητής για το σχολείο. Υπάρχει προσωποποίηση. Κάθε μαθητής θεωρείται ότι έχει ιδιαίτερες ικανότητες και ανάγκες. Αυτό βέβαια σημαίνει ότι υπάρχουν πολλές υποστηρικτικές δομές. Υπάρχουν υποστηρικτικές δομές ως προς τα παιδιά, τα οποία έχουν ιδιαίτερες ανάγκες και ικανότητες. Άρα λοιπόν υπάρχει ένα πλαίσιο ειδικής αγωγής με κοινωνικούς λειτουργούς και ψυχολόγους, ένα εξατομικευμένο πρόγραμμα μάθησης σε συνεργασία με τους γονείς. Όμως δεν υπάρχει καμία διάκριση. Υπάρχει συμπερίληψη όλων των μαθητών. Και επειδή μιλήσαμε για την ειδική αγωγή, να πούμε ότι μια βασική αρχή είναι ότι όλα τα παιδιά πρέπει να είναι μαζί και να μην υπάρχει καμία διάκριση, είτε αυτά τα οποία χρειάζονται επιπλέον υποστήριξη, είτε όχι. Αυτό το κάνουν γιατί θεωρούν ότι τα παιδιά που έχουν ελλείμματα μπορούν να μάθουν και να προχωρήσουν μπροστά όταν βρίσκονται σε μια τάξη που είναι υψηλού επίπεδου. Παρ' όλα αυτά, εάν κάποιο παιδί χρειάζεται και έχει ανάγκη, μπορεί να παρακολουθήσει ένα κομμάτι του σχολείου στο σπίτι. Homeschooling. Ή μπορεί να πάρει μια εξατομικευμένη, διαφοροποιημένη επανορθωτική διδασκαλία. Σε ακραίες περιπτώσεις και πολύ σπάνιες υπάρχουν τα ειδικά σχολεία ή ειδικές τάξεις, αλλά part-time, μερικής απασχόλησης, οπότε τα παιδιά μπορεί να παρακολουθούν κάποια μαθήματα σε ειδικές τάξεις και κάποια άλλα μαζί με όλα τα υπόλοιπα παιδιά. Και φυσικά πάντα συνεργασία με τους γονείς οι οποίοι έχουν τον τελευταίο λόγο για το αν θα στείλουν το παιδί τους σε ένα ειδικό σχολείο ή ποιο πρόγραμμα θα ακολουθήσουν τα παιδιά. Να πούμε εδώ ότι τα παιδιά για τους μαθητές από τότε που ξεκινάνε τη βασική εκπαίδευση, μετά λοιπόν το προνήπιο, από τα 7 τους χρόνια, έχουν ένα εξατομικευμένο πρόγραμμα μάθησης. Αυτό το εξατομικευμένο πρόγραμμα μάθησης ακολουθείται πιστά και θα δούμε στη συνέχεια πώς αλλάζει αν αλλάζει. Όσον αφορά τους μετανάστες, συνήθως υπάρχουν τάξεις υποδοχής στη βαθμίδα 7 με 9, που σημαίνει ότι αφορούν ηλικίες 13 με 16. Επομένως μιλάμε για τάξεις μεικτές σε ηλικία. Συνήθως είναι μικρές ομάδες, κάθε σχολείο προσπαθεί να έχει πολύ μικρές τάξεις. Ας πούμε στο σχολείο που πήγαμε εμείς ήταν 2 τάξεις των 12 ατόμων. Αυτό βέβαια μπορεί να συμβεί ανάλογα με τις ανάγκες που έχει το σχολείο. Ή αν ένα σχολείο κρίνει ότι δεν μπορεί να δημιουργήσει τάξη, στέλνει τα παιδιά στο διπλανό σχολείο, στο κοντινό σχολείο. Η έμφαση που δίνεται είναι φυσικά στα φιλανδικά και κυρίως στο λεξιλόγιο που συναντάται στα μαθήματα. Πολλές εκπαιδευτικές εκδρομές, έμφαση στον ατομικό ρυθμό μάθησης και όταν τα παιδιά κριθούν ότι οι μαθητές ότι μπορούν να προχωρήσουν σε κανονική τάξη, μπαίνουν μετά τον πρώτο χρόνο, ενσωματώνονται, με επιπλέον βέβαια υποστήριξη πάντα, με μαθήματα εκτός σχολείου και αν δεν τα καταφέρουν μπορούν να επανέλθουν στις τάξεις υποδοχής μέχρι να είναι έτοιμα. Δίνεται ιδιαίτερη έμφαση γενικότερα στην τέχνη, στην επιστήμη, στην τεχνολογία, στο πώς η θεωρία μπορεί να γίνει αντιληπτή από τους μαθητές μέσα από την πράξη, ένας επαγωγικός τρόπος μάθησης, έμφαση στη δημιουργία των αυτόνομων μαθητών και των υπεύθυνων στη μαθησιακή τους πράξη και μεγάλη έμφαση στη συνεργασία και στην εμπιστοσύνη. Όπως είπαμε και πριν, δίνεται έμφαση στις σχέσεις και όχι στο γνωστικό αντικείμενο. Αυτό μας είπαν ότι προφανώς αποτελεί ένα πολιτιστικό χαρακτηριστικό, διότι οι Φιλανδοί ζουν σε τόσο ακραίες καιρικές συνθήκες που αν δεν συνεργαστούν μεταξύ τους πιθανότατα θα πεθάνουν. Οπότε προφανώς το στοιχείο της συνεργασίας βρίσκεται μέσα στο DNA τους από αυτή την άποψη. Τώρα, όσον αφορά τους χώρους και την αξιολόγηση και τα οικονομικά, οι υποδομές, φυσικά η χώρα είναι μεγάλη. Αυτό είναι ένα πλεονέκτημα που έχει η Φιλανδία, γιατί είναι μια πολύ μεγάλη χώρα σε έκταση με πολύ μικρό αριθμό κατοίκων. Οπότε έχει τεράστιες γενικότερα εκτάσεις, τις οποίες μπορεί να αξιοποιήσει. Άρα λοιπόν τα σχολεία τους απλώνονται οριζόντια. Μπορεί βέβαια να είναι και διόροφα, αλλά συνήθως προτιμούν να είναι οριζόντια. Και αυτό υπόθηκε ότι είναι ένα δείγμα απλότητας και αμεροληψίας. Δεν υπάρχουν προαγωγικές εξετάσεις, ανταυτού, όπως ήδη τονίστηκε και υπόθηκε, ανταυτού κατά τη διάρκεια της χρονιάς υπάρχει το πορτοφόλιο, υπάρχει ένα προφίλ δεξιοτήτων, μια αυτοαξιολόγηση, κάποια ενδιάμεσα τεστ αξιολόγησης κατά τη διάρκεια της χρονιάς, ο τρόπος που θα γίνουν αυτά εξαρτάται από τον κάθε καθηγητή ξεχωριστά και τέλος να πούμε εδώ ξανά ότι η χρηματοδότηση γίνεται από τους Δήμους σε τοπικό επίπεδο. Μια γενική αποτίμηση για την εκπαίδευση.
Η εκπαίδευση στη Φινλανδία θεωρείται σημαντική. Το εκπαιδευτικό σύστημα, γενικότερα τα σχολεία και οι καθηγητές, είναι αυτό που λέμε highly valued. Εκτιμώνται πάρα πολύ, έχουν πολλά προσόντα, αισθάνονται ότι προσφέρουν πολύτιμο έργο, αξιολογούνται μόνο μέσα από το έργο τους. Δεν υπάρχει δηλαδή ένα επίσημο σύστημα αξιολόγησης. Μας είπαν ότι αν κάποιος καθηγητής δεν κάνει καλά τη δουλειά του, πιθανότατα οι γονείς θα αντιδράσουν, θα στείλουν ένα μήνυμα στο διευθυντή. Ο διευθυντής ο ίδιος ξέρει ποιοι καθηγητές δεν κάνουν τη δουλειά τους, οπότε εκεί το σύστημα λειτουργεί από μέσα. Και οι καθηγητές επιμορφώνονται συχνά και συνέχεια κάθε χρόνο, είτε με κάποια σεμινάρια τα οποία παρέχει το Υπουργείο, είτε με κάποια σεμινάρια τα οποία παρακολουθούν από μόνοι τους, και αυτό θεωρείται αυτονόητο, ακόμη και αν δεν αξιολογούνται γι' αυτό. Οι καθηγητές θεωρούν ότι πρέπει να επιμορφώνονται και το κάνουν. Είσαι δηλαδή κάπως στο μαύρο πρόβατο αν δεν κάνεις κάτι τέτοιο. Ένα παράδειγμα για το πόσο πολύ εκτιμάται η εκπαίδευση στη Φινλανδία είναι ότι δεν μένει καμία ώρα χαμένη. Δηλαδή, αν ένας καθηγητής αρρωστήσει έστω και για μία ώρα, πρέπει να φύγει για κάποιο λόγο κτλ., έστω και για μία μέρα, αυτός αντικαθίσταται άμεσα. Αυτό βέβαια είναι εύκολο να συμβεί εφόσον το σχολείο το ίδιο έχει έναν κατάλογο από καθηγητές που περιμένουν να πάσα στιγμή να τους καλέσει κάποιος, και αυτοί οι καθηγητές μπορεί να εργάζονται σε πολλά σχολεία ταυτόχρονα με τον ίδιο τρόπο. Οπότε είναι διαθέσιμοι ανά πάσα στιγμή για να δουλέψουν και να καλύψουν τα κενά. Να σημειώσουμε εδώ ότι όλες οι γιορτές στη Φινλανδία είναι σχετικές με την εκπαίδευση. Δεν υπάρχουν γιορτές θρησκευτικές, τις οποίες όπως στην Ελλάδα έχουμε συνηθίσει να μαζεύεται η οικογένεια. Ο τρόπος και το πολιτισμικό χαρακτηριστικό που έχουν της κοινότητας, μαζεύονται για να γιορτάσουν την αποφοίτηση, για να γιορτάσουν την προαγωγή του στην άλλη τάξη, και όλα αυτά είναι πολύ σημαντικά για αυτούς. Η εκπαίδευση λοιπόν γενικότερα είναι σημαντική και το διάβασμα είναι πολύ σημαντικό. Μας είπαν ότι τα παιδιά διαβάζουν πάρα πολύ και εξωσχολικά βιβλία. Ένα άλλο σημείο και ένα δείγμα το ότι η εκπαίδευση είναι σημαντική και ότι όλα τα παιδιά θεωρούνται ίσα και πρέπει να τους δίνονται ευκαιρίες ισότιμες είναι τα δωρεάν γεύματα και το δωρεάν υλικό, στο οποίο βέβαια σε αυτό τουλάχιστον όσον αφορά το υλικό και τη δωρεάν εκπαίδευση γενικότερα είμαστε το ίδιο. Αυτά σε σχέση με το εκπαιδευτικό σύστημα στη Φινλανδία και τα λίγα που μπορέσαμε να καταλάβουμε και να μάθουμε κατά τη διάρκεια αυτής της υπέροχης εβδομάδας και εμπειρίας που μας χάρισε το Erasmus K1. Σας παραθέτω εδώ ένα σύνδεσμο όπου μπορείτε να ακούσετε τη συνέντευξη από μια Ελληνίδα μαθήτρια στη Φινλανδία, η οποία μας μιλάει για το εκεί εκπαιδευτικό σύστημα. Πρόκειται για μια μαθήτρια η οποία μετακόμισε στη Φινλανδία με τους γονείς της, μόνο και μόνο για να παρακολουθήσει εκεί μαθήματα, για να τελειώσει εκεί το σχολείο, επειδή η οικογένειά της θεώρησε ότι η Φινλανδία έχει το καλύτερο εκπαιδευτικό σύστημα. Έφυγε από εδώ όταν ήταν στην πρώτη γυμνασίου, επομένως έχει μια αρκετά μεγάλη εμπειρία ως προς το εκπαιδευτικό σύστημα στην Ελλάδα. Παρακολούθησε στη Φινλανδία ένα χρόνο προπαρασκευαστικά μαθήματα, έτσι ώστε να μπορεί να ενταχθεί κανονικά σε τάξη, και αυτή τη στιγμή βρίσκεται στη Δευτέρα γυμνασίου. Για περισσότερες πληροφορίες και διευκρινήσεις, αν θέλετε, μπορείτε να μου στείλετε mail στο yota.sam0@gmail.com. Σας ευχαριστώ για την παρακολούθηση. Beautiful things, beautiful